Καλώς ήρθατε! Σε ένα προηγούμενο μου βίντεο μου προτάθηκε να κάνω αυτό το βίντεο που αφορά την τσάντα του μαευτήριου. Σίγουρα έχει να κάνει με το που θα γεννήσεις, αν θα γεννήσεις σε ιδιωτική κλινική ή αν θα γεννήσεις σε δημόσιο νοσοκομείο. Καλό θα είναι να πάρεις ένα τηλέφωνο όπου σκοπεύεις να γεννήσεις και να κάνεις μια ερώτηση για το τι παρέχουν και το τι όχι. Σίγουρο είναι ότι και αν κάτι λείπει θα βρεθεί ένας άνθρωπος να σου φέρει. Ο σύζυγός σου, ένας φίλος, η μαμά σου, θα βρεθεί κάποιος να σε ανεφοδιάσει. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα καλό είναι να έχεις μια ιδέα. Όταν έκανα τα μαθήματα προγεννητικής αγωγής, ανωδύνου του κοιτού προετοιμασίας κτλ, μας δόθηκε ένα φυλάδιο με το τι θα χρειαστούμε. Η αλήθεια είναι ότι από αυτά μου χρειάστηκαν τα μισά, από αυτά που πήρα, παραδείγματος χάρη ρούχα, τα πήρα χάλια στις επιλογές μου, αλλά θα τα πούμε τώρα εδώ πέρα λιγάκι, να προσπαθήσω να σε βοηθήσω και να σου πω τι όντως χρειάστηκα και τι όχι. Γι' αυτό πάμε να ξεκινήσουμε. Όσον αφορά λοιπόν το μωρό, θα χρειαστείς κάποια ρουχαλάκια προφανώς. Εμάς στο 2ωρο που παίρνουμε κάθε πρωί το μωρό για τον καθιερωμένο ιατρικό έλεγχο, μας τα φέρνανε μπανιαρισμένα, μοσχομυριστά, με δικά τους φορμάκια και 2-3 πάνες στο καλαθάκι τους. Από εκεί και έπειτα, φυσικά η μία αλαξιά δεν αρκεί για ένα ολόκληρο 24ωρο. Θα χρειαστείς τουλάχιστον 4 κατά τη γνώμη μου, γιατί μπορεί να λερωθεί στο άλαγμα. Ανοίγεις την μπάνα, δεν ξέρεις ακόμα, κατουράει αυτό, κατουράει το μωρό, κάνει γουλίτσες, τέλος πάντων θεωρώ ότι θα χρειαστείς αρκετά ρουχαλάκια. Οπότε γύρω στις 4 αλαξιές πιστεύω θα είναι καλά. Σίγουρα λοιπόν εκτός από τις αλαξιές, αυτές οι 2-3 πάνες που βάζανε μέσα στο καλαθάκι όταν παίρναμε το μωρό, επίσης δεν αρκούν. Οπότε θα χρειαστείς και πάνες. Μην τρελαθείς και πας και πάρεις κουτιά από πάνες γιατί βρήκες προσφορά κτλ. Προσφορές έχει συνέχεια πλέον, είναι λες και είναι μόνιμες. Θα σου αφήσω στην περιγραφή και μια εφαρμογή η οποία έχει μαζεμένες όλες τις προσφορές από το σούπερ μάρκετ, λέγεται Poki. Και ένα πακέτο αρκεί γιατί εντάξει μπορεί να μην σε βολεύει συγκεκριμένη μάρκα κτλ. Ένα πακέτο λοιπόν πάνες, καλτσάκια, γαντάκια, ένα με 2 ζευγάρια ανά ημέρα, δηλαδή αν καθίσεις 3 ημέρες, 2-3-6. Καλτσάκια, γαντάκια εάν αποφασίσεις να φοράς στο μωρό, πετσετούλες, εάν ο χώρος ενδείκνεται να το πλένεις το μωρό σου μετά από κάθε αλλαγή της πάνας, αυτό προτείνεται να γίνεται. Οπότε, να έχεις πετσετάκι να το σκουπίζεις. Φυσιολογικό ρο, προτείνω τις αμπουλίτσες τις μικρές και αποστηρωμένες γάζες. Αυτά θα τα χρειαστείς για να σκουπίσεις το μωρό, αν λερωθεί, αν έχει κάποια τσίμπλα. Είναι υπερευαίσθητο το δερματάκι τους μόλις έχουν γεννηθεί, οπότε καλό είναι να χρησιμοποιήσεις φυσιολογικό ρο και μία αποστηρωμένη γάζα για τους ευνοϊκούς λόγους. Και μετά είναι και οι πάνες οι φασμάτινες, αυτές που στρώνουμε δεξιά και αριστερά. Εγώ τις χρησιμοποιούσα στην κούνια, στο δικό μου το κρεβάτι, στον κόσμο που ερχόταν να μας δει, παντού. 2 τη μέρα, περίπου. 2 κουβερτάκια, σε περίπτωση που λερωθεί το ένα να έχει δεύτερο. Νομίζω αρκούν. Και φυσικά μορμάντιλα παντού, για τα πάντα, για τους πάντες, μορμάντιλα. Για την αλλαγή της πάνας, εγώ συστήνω και σε ένα άλλο βίντεο που έχω παρόμοιο, σπαθόλαδο, το οποίο μπορείς να κάνεις μασάζ με αυτό το μωράκι, μπορείς να το χρησιμοποιείς σαν ενυδατική, για την αλλαγή της πάνας, για τα πάντα. Νομίζω αυτά είναι για το μωρό. Όσον αφορά τη μαμά, σίγουρα να πάρεις μαζί σου νυχτικές. Εάν δεν είσαι της νυχτικιάς, παρότι
εκείνες τις ημέρες μπορεί να γίνεις, έστω άνετες, πολύ πολύ άνετες πιτζάμες. Θα επιμείνω στη νυχτικιά, η οποία αν θέλεις να έχει και άνοιγμα ή κουμπάκια για να μπορέσεις να δοκιμάσεις ή να θυλάσεις τέλος πάντων, σίγουρα θα χρειαστείς μία κάθε μέρα. Επίσης μπορεί να λερωθείς από γάλα, από λόγια, θα χρειαστείς νυχτικές συν μία αυτή που θα φορέσεις στον τοκετό, η οποία θα λερωθεί 1000%. Εκτός από πιτζάμες ουσιαστικά, εάν θέλεις κατά τα επισκεπτήρια να ντυθείς για να υποδεχτείς τους καλεσμένους σου, θα σου συστήσω να πάρεις ό,τι πιο άνετο υπάρχει σε ρούχο. Εγώ είχα κολλημένο το μυαλό μου και φορούσα ό,τι πιο άβολο είχα για κάποιο λόγο. Έκανα πολύ κακή επιλογή ρούχων, γι' αυτό επιμένω να πάρεις ό,τι πιο άνετο υπάρχει. Είτε είναι νυχτικές και αν θέλεις πάρε μια ρόμπα για να υποδεχτείς τον κόσμο, αλλιώς φόρμες με πολύ άνετα μπλουζάκια, τυραντάκια κατά προτίμηση. Να είσαι άνετα. Μόνο αυτό σου λείπει. Να είσαι άνετα. Επιθέματα στήθους θα χρειαστείς. Σερβιέτες για τα λόγχια. Προτείνονται και συστήνονται οι σερβιέτες να είναι αυτές που χρησιμοποιούνται στην ακράτεια, οι οποίες είναι μεγάλες απορροφητικές και εμπακερές. Δεν θα σου προτείνουν σερβιέτες που φοράμε στην περίοδο, γιατί έχουν πολλά αρώματα κτλ. Οπότε καλό είναι να κρατήσεις την περιοχή όσο γίνεται πιο καθαρή. Εσώρουχα. Εντάξει, τώρα αυτό είναι στην κάθε γυναίκα. Σίγουρα να έχεις αρκετές αλεξίες εσώρουχα. Και εγώ θα προτείνω να είναι ένα νούμερο μεγαλύτερο. Γιατί αυτές οι σερβιέτες που φοράς είναι πολύ μεγάλες. Εγώ δεν ήξερα πώς είναι. Είναι αρκετά μεγάλες, οπότε να έχεις εσώρουχα λίγο μεγαλύτερα από το δικό σου νούμερο, γιατί είναι και ο όγκος της σερβιέτας. Και από τη σερβιέτα να πάρεις 2 πακέτα. Και σίγουρα θα χρειαστείς πετσέτες για το μπάνι. Πετσέτα σώματος, προσώπου, χεριών, μαλλιών, απ' όλα. Συστήνεται οι οδηγίες βασικά. Μετά από κάθε επίσκεψη στην τουαλέτα είναι πλήσιμο τοπικό. Οπότε θα χρειαστείς πετσετούλες, σαπούνι για τα χέρια ή κρεμοσάπουνο, σαμπουάν, αφρόλουτρο και χαρτιά υγείας. Στο δημόσιο νοσοκομείο τουλάχιστον τα χαρτιά υγείας δεν ήταν άφθονα και πάρτε, οπότε εμείς αγοράσαμε. Τώρα αν είσαι σε ιδιωτική κλινική μπορεί να μην χρειαστείς χαρτιά υγείας. Παρ' όλα αυτά και ένα πακετάκι δεν είναι κακό να έχεις. Και εγώ πήρα μαζί μου και σεντόνια. Μου είπαν βέβαια ότι απαγορεύεται γιατί περνάνε έλεγχο κτλ. Μεσολάβησε Σαββατοκύριακο στην δική μου περίπτωση, οπότε εγώ τα χρησιμοποίησα. Sorry κιόλας. Και σίγουρα ένα ζευγάρι παντόφλες και κάποια καλτσάκια. Μου είχε στο βλάδι που μας είχαν δώσει, έλεγε λοσιόν για να σου γίνει κάποιο μασάζ κατά τον τοκετό. Καραμέλες γιατί στεγνώνει το στόμα σου κατά τον τοκετό με τις αναπνοές σου, βιβλία και περιοδικά και τέτοια που έλεγε. Εμένα αυτά μου κάνουν λίγο αστεία. Τώρα άμα θες πάρε και ένα βιβλίο, αλλά δεν νομίζω να το χρησιμοποιήσεις. Μετά σίγουρα θα χρειαστείς κάποια σνακ, νερά, κάποιο χυμό. Υπάρχουν φυσικά τα γεύματα που σου παρέχουν από το νοσοκομείο. Παρ' όλα αυτά, επειδή για σένα δεν υπάρχει μέρα-νύχτα, το νοσοκομείο έχει πρόγραμμα γευμάτων. Εσύ δεν έχεις όμως μέρα-νύχτα. Μπορεί 3 ώρα το βράδυ να θες κάτι να τσιμπολογήσεις, να έχεις κάποιο σνακ, κάποιο γιαουρτάκι, φρούτο. Εμένα στις επισκέψεις μου, οι επισκέπτες που ήρθαν και μας είδαν, μας φέραν αρκετά γλυκά. Οπότε ήταν τέλειο και αυτό. Όσον αφορά τα χαρτιά που μπορεί να χρειαστείς για να δηλώσεις τη γέννηση του μωρού και το μωρό, από όσο θυμάμαι, αλλά καλό είναι να κάνεις και μια γρήγορη αναζήτηση στο Google, χρειάστηκε πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης των τελευταίων 3 μηνών. Ναι, είχε βγει το χαρτί δηλαδή τους τελευταίους 3 μήνες, να μην είναι παλιό. Ληξιαρχική πράξη γάμου. Εάν υφίσταται, εάν δεν υφίσταται, δεν ξέρω, φαντάζομαι χαρτί αναγνώρισης,
ή κάτι αντίστοιχο. Το χαρτί προσδιορισμού του επωνύμου για το μωρό. Μας δόθηκε από το νοσοκομείο ένα χαρτί, τα πήρε ο Γιώργος και πήγε και δήλωσε το μωρό στο Δημαρχείο, δηλαδή ληξιακή πράξη γέννησης, και πήγε και στο ΙΚΑ, ΕΦΚΑ, τέλος πάντων, και του βάλε και ΑΜΚΑ. Και εγώ είχα στην τσάντα μου, πολύ σημαντικό θεωρώ, έναν φάκελο με όλο το ιατρικό ιστορικό της πορείας της εγκυμοσύνης μου. Όλες τις εξετάσεις που είχα κάνει, β' επίπεδου, μπλα, πάντα, κάθε μήνα που έκανα αίματος και τα λοιπά, μαζί με την ταυτότητά μου, το βιβλιάριο υγείας μου, νομίζω αυτά. Επίσης πολύ σημαντικός φάκελος. Επιβάλλεται κατά την έξοδο να έχεις καρεκλάκι αυτοκινήτου. Διώκεται από τον νόμο το να μην έχεις. Δεν έχουμε τα μωρά στην αγκαλιά, ούτε σε καλαθούνες. Επιβάλλεται από τον νόμο να έχουμε καρεκλάκι αυτοκινήτου ή αλλιώς το λεγόμενο αυγό, το οποίο έχει πάνω έναν αριθμό ο οποίος να είναι σε ίσχυ από την Ευρωπαϊκή Ένωση βάσει προδιαγραφών. Και αν θες και ένα εξτρά συνολάκι εξόδου για το μωρό, το οποίο συνήθως ξέρεις είναι το παίρνεις σετ. Τώρα, αν θες καλλιντικά, εγώ ζήτησα και μου τα φέρανε. Πώς μου τα φέρανε, τα επέστρεψα. Εντάξει, είναι λίγο η άγνοια αυτή. Είναι λίγο η ορμόνη σου. Θέλεις να είσαι όπως ήσουν. Αυτά. Από εκεί και έπειτα, σίγουρα ό,τι χρειαστείς μπορείς να είναι εφοδιαστής. Παραδείγματος χάρη, εγώ στη συνέχεια, επειδή στο θυλασμό είχα κάποιες πληγές, είχα κάποιες δυσκολίες, χρειάστηκα μια κρεμούλα την οποία ζήλεψα από τη διπλανή μου λανολίνης και έστειλα τον Γιώργο και πήγε και μου πήρε. Επίσης, περάσανε κάποιες κυρίες και ένα email και ένα ονοματεπώνυμο, μας δώσαν κάποια δείγματα, παραδείγματος χάρη μας δώσαν δείγματα πάνες. Να ξέρω ότι θα βασιστείς αυτά, αλλά στο λέω κιόλας να ξέρεις. Νομίζω αυτά. Και μην ξεχάσεις πάνω στη βαλίτσα σου να βάλεις πάρα πολύ αγάπη και πάρα πολύ κουράγιο. Εύχομαι έναν όμορφο και γρήγορο τοπικό και με το καλό να πάρεις τον ανάγκη σου αγκαλιά. Καλή συνέχεια και ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο. Bye!